Καλώς ήλθατε στο Τι είδαμε. Θα μιλήσουμε για το επεισόδιο 8 της 6ης σεζόν Walking Dead. Και πάμε να δούμε λοιπόν τι είδαμε. Βασικά είδαμε πολύ λιγότερα από αυτά που περιμέναμε να δούμε. Ακούσαμε πολλά spoilers, πολλές φήμες, όμως νομίζω τίποτα από αυτά δεν επιβεβαιώθηκε σε αυτό το επεισόδιο. Να ξεκινήσουμε λοιπόν όπως ανοίγει το επεισόδιο, τι βλέπουμε. Βλέπουμε από μία άλλη καταρχήν οπτική γωνία τον πύργο ο οποίος έπεσε πάνω στον τοίχο. Ήταν θεαματικό από αυτή τη γωνία να το βλέπουμε, πιστεύω. Ήταν τελείως διαφορετικό πλάνο από όλα τα υπόλοιπα που είχαμε δει. Και φυσικά μετά να έρχεται ο πανικός. Είδαμε μία ηρωική πράξη από τη μεριά της Diane, και όπου έρχεται αυτός ο ξαφνικός ηρωισμός σε χαρακτήρες που δεν έχουμε συνηθίσει να τους βλέπουμε έτσι. Το έχουμε νομίζω δεδομένο πλέον ότι ο χαρακτήρας αυτός έχει φτάσει προς το τέλος του και απλά παίζει τις τελευταίες πράξεις του. Και επιβεβαιώθηκε φυσικά αυτό. Έγινε βέβαια σε μια πάρα πολύ γρήγορη σκηνή που δεν καταλάβαμε πότε έγινε το δάγκωμα. Είδαμε ότι έπεσε πάνω σε ένα σίδερο και καρφώθηκε κάπως η Diane εκεί πέρα. Δεν καταφέραμε να δούμε το δάκωμα, το είδε όμως η Μισόν στη συνέχεια. Και είχαν και μία πάρα πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα με τη Μισόν, που δεν την έχουμε συνηθίσει γενικότερα να τη βλέπουμε σε αυτό το ύφος. Το κάπως πιο γλυκό ύφος και το πιο ήρεμο ύφος. Συνήθως έχει ένα σκληρό πυρηνικό χαρακτήρα η Μισόν. Όμως μπορώ να πω ότι αυτές οι στιγμές της, οι λίγο κάπως πιο αδύναμες στιγμές της, μ' αρέσουν να τις βλέπω και θα τις πήγαινε αρκετά να μαλακώσει λίγο κάπως ο χαρακτήρας. Είδαμε λοιπόν ότι την προτρέπει να βρει το δικό της νόημα. Η Diane λοιπόν έχει καταλάβει αυτό που έχουμε καταλάβει και εμείς, ότι η Μισόν καιρό τώρα προβληματίζεται και προβληματίζεται με τη ζωή της. Από τη ζωή της σίγουρα λείπει η οικογένειά της, την οποία έχασε. Ίσως έχει έρθει η ώρα τελικά να την δούμε σε ένα διαφορετικό ρόλο, σε ένα ρόλο που μόνο τον έχουμε δει μέσα από αναδρομές που κάνει και όχι στην πραγματικότητα. Σε ένα ρόλο οικογενειακό λοιπόν. Θα δούμε στη συνέχεια τι θα γίνει με τη Μισόν. Πολύ θα το ήθελα να το δω αυτό. Ας φύγουμε όμως τώρα από αυτές τις δύο και να περάσουμε λίγο να δούμε τι έχει γίνει με την Κάρολ και με τον Μόργαν. Ο οποίος Μόργαν, από ό,τι βλέπουμε, συνεχίζει στην ίδια λογική και η Κάρολ ως η γνωστή Κάρολ αρνείται να αφήσει οποιαδήποτε υπόθεση χωρίς να τη θέσει υπό έλεγχο. Και κάπου εκεί είδαμε λοιπόν ότι επήλθε ένας μικρός πανικός και ένας μικρός τιτανικός, γιατί ο αρχηγός των Wolves πλέον είναι ελεύθερος, κρατάει και Όμηρο. Όμως τι έγινε παιδιά με την Όμηρο, γιατί η Τάρα δεν αντέδρασε? Εμένα μου έκανε εξαιρετική εντύπωση που είδα την Τάρα να μένει τόσο απαθής. Δηλαδή απλά παρακολουθούσε και χωρίς να κάνει καμία άλλη προσπάθεια. Σε άλλη περίπτωση την είδαμε να κάνει πολλά περισσότερα για έναν άνθρωπο που στην ουσία δεν σήμαινε κάτι για εκείνη. Μιλάω φυσικά για τον Σπένσερ, για τον οποίο Σπένσερ κρεμάστηκε στον τοίχο και με κίνδυνο της ζωής της προσπάθησε να τον εσώσει. Τώρα δεν είδαμε κάτι ανάλογο, ίσως δούμε στο επόμενο επεισόδιο. Ας περάσουμε λοιπόν σε ένα άλλο θέμα και να δούμε το θέμα λίγο του Γκλεν, που στην ουσία έχει εντοπίσει πλέον τη Μάγκη και ξέρει ότι βρίσκεται σε κίνδυνο και ότι είναι εγκλωβισμένη, και μάλλον θα δούμε στη συνέχεια ότι θα οργανώσει κάποιο σχέδιο προκειμένου να φτάσει σε εκείνη και να τη σώσει. Και άλλη μια σκηνή, η οποία σκηνή θεωρώ ότι θα έχει μια συναρπαστική εξέλιξη, είναι η τελευταία σκηνή. Η σκηνή που τους βλέπουμε λοιπόν να καλύπτονται, και μιλάω για το Ρικ και για το γκρουπ που ήταν εγκλωβισμένοι στο σπίτι, με τα εντόστια των ζόμπι. Είναι μια τεχνική που έχουν χρησιμοποιήσει και στο παρελθόν, σε ανάλογη φάση που έχουν εγκλωβιστεί, προκειμένου να περάσουν απαρατήρητοι μέσα από όλο το κοπάδι. Και την προηγούμενη φορά είχε μεγάλη επιτυχία, όμως αυτή τη φορά δεν θα έχει την ίδια επιτυχία, γιατί έχουμε να κάνουμε με ένα τελείως διαφορετικό γκρουπ. Ένα γκρουπ απέδευτο, ένα γκρουπ ερασιτεχνών που τα χάνει στην παραμικρή δυσκολία. Και φυσικά με μικρά παιδιά. Και το παιδάκι το είδαμε ότι τα έχασε όταν συνειδητοποίησε μέσα σε τι πλήθος βρίσκεται και άρχισε να φωνάζει «μαμά, μαμά». Και το ίδιο μπορεί να γίνει και με την Τζούντιθ, η οποία Τζούντιθ είναι μωρό και μπορεί να αρχίσει να κλαίει ανά πάσα στιγμή. Όλα αυτά όμως θα περιμένουμε να τα δούμε σε 2 μήνες, το Φεβρουάριο ξανά, με μεγάλη αγωνία και ανυπομονησία φυσικά. Αν έχουμε κάτι νεότερο θα φροντίσουμε στο ενδιάμεσο να σας ενημερώσουμε με ένα ακόμα βίντεο. Μέχρι να τα ξαναπούμε, ευχαριστούμε πολύ, γεια σας!